maintain a courageous heart? Γιατί θα πρέπει να διατηρούμε μια θαραλέα καρδιά? Because Jehovah and Jesus are outstandingly courageous. Γιατί ο Ιεχωβά και ο Ιησούς είναι εξαιρετικά θαραλέοι. Isaiah wrote of Jehovah, like a mighty man, Jehovah himself will go forth, like a warrior. He will awaken zeal over his enemies. He will show himself mightier. Ο Ισαΐας έγραψε: «Σαν κρατεός άντρας θα βγει ο Ιεχωβά, σαν πολεμιστής θα αφυπνήσει το ζήλο. Από τους εχθρούς του θα φανεί κρατεότερος». Of Jesus, the Apostle John wrote, so after making a whip of ropes, Jesus drove all those with the sheep and cattle out of the temple. Ο Ιωάννης έγραψε: «Αφού λοιπόν έφτιαξε ο Ιησούς ένα μαστίγιο από σκοινιά, έδιωξε από τον ναό όλους εκείνους με τα πρόβατα και τα βόδια». We are encouraged to imitate them. And as modern day Jehovah's Witnesses, we boldly preach the good news of the kingdom. Ενθαρρυνόμαστε να τους μιμούμαστε και σαν σύγχρονοι μάρτυρες του Ιεχωβά θα πρέπει να κηρύττουμε με τόλμη τα καλά νέα της Βασιλείας. God's word condemns cowards. Ο λόγος του Θεού καταδικάζει τους δειλούς. Open your Bible to Revelation chapter 21, verse 8. Ανοίξτε τη γραφή σας στο βιβλίο της Αποκάλυψης, κεφάλαιο 21 και εδάφιο 8. Εκεί λέει: «Όσο για τους δειλούς όμως, και εκείνους που δεν έχουν πίστη, και εκείνους που είναι αηδιαστικοί εξαιτίας της ακαθαρσίας τους, και τους φωνιάδες και τους πόρνους, και εκείνους που ασκούν πνευματισμό, και τους ειδωλολάτρες και όλους τους ψεύτες, η μερίδα τους θα είναι στη λίμνη που καίει με φωτιά και θιάφη. Αυτός είναι ο δεύτερος θάνατος». Such ones as cowards quit serving God to avoid suffering or possibly injury at the hands of men. Τέτοιου είδους άτομα ως δειλά που είναι, παρετούνται από το να υπηρετούν τον Θεό προκειμένου να αποφύγουν την κακοπάθηση ή την πιθανή κακομεταχείριση στα χέρια των ανθρώπων. Cowards will have no reward in Jehovah's new world. Οι δειλοί δεν θα έχουν καμία ανταμοιβή στο νέο κόσμο του Ιεχωβά. As imperfect humans, panic can blur clear thinking. Ως ατελείς άνθρωποι που είμαστε, ο πανικός μπορεί να θολώσει τον καθαρό τρόπο σκέψης. It can paralyze us into inactivity. Μπορεί να μας παραλύσει και να μας κάνει να αδρανίσουμε. And as is true of a literal lion, Satan redoubles his efforts to attack when he detects a weakness. Και όπως μπορεί να υποθεί για ένα καταγράμμα λιοντάρι, ο Σατανάς εντείνει την επίθεσή του όταν διακρίνει μια αδυναμία. Turn now to 1 Peter chapter 5, verse 8. Κοιτάξτε τώρα στην 1η Πέτρου, στο 5ο κεφάλαιο, το εδάφιο 8. 1η Πέτρου, 5ο 8. Να διατηρήσετε τη διανοητική σας διάβγεια, να είστε σε εγρήγορση. Ο αντίδικός σας ο διάβολος γυρίζει σαν λιοντάρι που πριχέται, ζητώντας να καταβροχθήσει κάποιον. On the other hand, a lion can be successfully resisted. Από την άλλη πλευρά μπορούμε με επιτυχία να αντισταθούμε σε ένα λιοντάρι. Read verse 9. Ας διαβάσουμε το εδάφιο 9. Αλλά ταχθείτε εναντίον του, στερεοί στην πίστη, γνωρίζοντας ότι τα ίδια πράγματα όσον αφορά τα παθήματα συμβαίνουν σε ολόκληρη την αδελφότητά σας στον κόσμο. The Bible says, oppose the devil and he will flee from you. Η Γραφή λέει: αντισταθείτε στο διάβολο και αυτός θα φύγει από εσάς. So how can we stand firm in the face of terror? Έτσι πώς μπορούμε να σταθούμε σταθεροί στο πρόσωπο του τρόμου? We must resolve to maintain a courageous heart. Θα πρέπει να είμαστε αποφασισμένοι να δείξουμε μια θαραλέα καρδιά. We have 4 situations to examine. Έχουμε 4 καταστάσεις να εξετάσουμε.